Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι Δευτέρα 12 Φεβρουαρίου. Αμέσως τώρα συνεχίζεται η ζωντανή ενημέρωσή σας από το Πάτρα TV. Θα ξεκινήσουμε το δελτίο μας βλέποντας τον συνάδελφο Γιώργο Καρπουνιάρη για να δούμε. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα. Να δούμε καταρχήν τα πολλά προβλήματα που είχαμε σήμερα το πρωί στην Πάτρα και όχι μόνο. Από την σφοδρή βροχή και κυρίως τη σφοδρή χαλαζόπτωση. Είχαμε προβλήματα και τη νύχτα. Κυρίως τη νύχτα, έτσι. Πες μας λίγο τι συνέβη. Ναι. Βέβαια έχει εκτονωθεί το φαινόμενο, έτσι. Γεγονός είναι. Η κλιματική αλλαγή είναι εδώ, αν πρέπει να βάλουμε έναν τίτλο. Είναι γεγονός ότι κατά τη διάρκεια της νύχτας οι Πατρινοί ξύπνησαν, γιατί πραγματικά πάρα πολλοί ξύπνησαν από την έντονη χαλαζόπτωση που συνέβη σε δύο φάσεις. Η μία ήταν στις 2 τα ξημερώματα και άλλη στις 5 τα ξημερώματα. Ήταν τόσο έντονη που κάποιοι είχαν την αίσθηση, δηλαδή έγιναν και κλήσεις. Αυτό που βλέπουμε εδώ έγινε και αργότερα το μεσημέρι, έτσι. Γύρω στις, αυτό ήταν μια επίσης, ήταν η τρίτη εκδοχή, αυτού του, γύρω στις 2.30 με 3 ώρα το μεσημέρι έγινε αυτό. Όπου δεν ήταν τόσο έντονη η χαλαζόπτωση, μάλλον ήταν έντονη, δεν είχε τόσο μεγάλη διάρκεια. Δεν είχε διάρκεια. Λοιπόν, αυτό που έγινε το βράδυ όμως τρόμαξε πάρα πολύ κόσμο. Κάποιοι θεώρησαν πως άκουσαν και πυροβολισμούς, έτσι, λοιπόν, και πήραν τηλέφωνο, ήταν τόσο δυνατό. Επίσης κάποιοι ξύπνησαν... Είναι καλομαθημένη περιοχή, γι' αυτό δεν είχαμε συνηθίσει σε τέτοια φαινόμενα. Γεγονός. Κάποιοι, μάλιστα, δυστυχώς το πρωί που σηκώθηκαν, δοκίμασαν και άσχημη έκπληξη, γιατί σε πολλά αυτοκίνητα, δηλαδή θα πιάσουν δουλειά τα φαναρτζίδικα, υπήρχαν βαθουλώματα στα καπό. Σκέψου πόσο δυνατή ήταν η χαλαζόπτωση και μάλιστα είναι και εντυπωσιακό το γεγονός ότι ήταν πολύ μεγάλη σε μέγεθος το χαλάζι αυτό. Δεν το έχουμε ξαναδεί στην Πάτρα σε τόσο μεγάλο μέγεθος, ούτε σε τόσο μεγάλη διάρκεια. Ήταν πραγματικά εντυπωσιακό. Όπως είπε σωστά, επαναλήφθηκε και το μεσημέρι με μικρότερη διάρκεια, με μεγάλη ένταση όμως και πάλι, και υπήρξαν και προβλήματα σε κάποιες περιοχές, έπεσαν κάποιοι ισοβάδες, πλημμύρισαν κάποια ημιυπόγεια, λόγω της έντασης βροχής αυτό βεβαίως, όχι λόγω της χαλαζόπτωσης. Λόγω του χαλαζιού, ναι. Αλλά γενικώς δεν ήταν πάρα πολύ μεγάλα τα προβλήματα, ευτυχώς. Τώρα είχαμε ακόμη και στο κλειστό στάδιο στο Κουκούλι προβλήματα. Είχαμε μικροπλημμύρες λόγω του έντονου φαινομένου. Βεβαίως αυτό καταδεικνύει και την κατάσταση των υποδομών που έχουμε. Έτσι, αυτό θα έλεγα. Το κλειστό στάδιο πλημμύρης. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή αυτό που βλέπουμε σε ένα εγκαταλελειμμένο ημιυπόγειο, που εν πολλοίς θα μπορούσε κάποιος να τα χαρακτηρίσει φυσιολογικό, αν το βλέπουμε σε μια αθλητική εγκατάσταση της Πάτρας. Ναι. Ούτε τα πλημμυρισμένα φρεάτια που είδαμε αρκετά και στην Πάτρα κατά διάρκεια της νύχτας. Μάλιστα. Λοιπόν, Γιώργο, θα τα πούμε και σε λίγο. Πάμε, κυρίες και κύριοι, τώρα να δούμε, πριν να πάμε στο μεγάλο θέμα σε λίγο της ημέρας και των ωρών που είναι το αγροτικό, να πάμε να δούμε τον απόϊχο της συγκέντρωσης της Ιεράς Μητρόπολης Πατρών κατά του νομοσχεδίου για τα ομόφυλα ζευγάρια και την τεχνοθεσία. Πραγματοποιήθηκε με μεγάλη συμμετοχή χθες το απόγευμα έξω από τον Ιερό Ναό του Αγίου Ανδρέα στην Πάτρα. Είχαμε και σήμερα την ανακοίνωση της Ιεράς Μητρόπολης που παραμένει σε σκληρή αντιπαράθεση με την κυβέρνηση, ενώ χθες και πάλι στο κήρυγμά του ο Μητροπολίτης Πατρών Χρυσόστομος ήταν καταιγιστικός. Τη συγκέντρωση ενάντια στο νομοσχέδιο για τα ομόφυλα ζευγάρια πραγματοποίησε η Μητρόπολη Πατρών το απόγευμα της Κυριακής 11 Φεβρουαρίου. Σε ανακοίνωσή της μετά τη συγκέντρωση που έγινε στον Ιερό Ναό του Αγίου Ανδρέου, αναφέρει ότι χιλιάδες λαού κατέκλυσαν τον μεγαλοπρεπή Ιερό Ναό του Αγίου Αποστόλου Ανδρέου Πατρών και τον Αύλιο Χώρο και συμμετείχαν στην Ιερά Παράκληση για την ελληνική οικογένεια και άκουσαν την ομιλία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Πατρών κ. Χρυσοστόμου σχετικά με το προωθούμενο προς ψήφιση από το Ελληνικό Κοινοβούλιο νομοσχέδιο για το γάμο των ομοφυλόφιλων και την τεκνοθεσία παιδιών από ομοφυλόφιλα ζευγάρια. Άνθρωπος εν τιμίον ουσινίκε. Παρεσυνευλήθη της κτίνεση της ανοήτης και ομοιώθη αυτής. Δεν κατάλαβε ο άνθρωπος ότι βρίσκεται σε τιμή από το Θεό και παρεσυνευλήθη με τα κτίνη και ομοιώθη αυτής. Δεν θα ήταν παράλογο να πούμε ότι τα ξεπέρασε και τα κτίνη, διότι τέτοια αμαρτήματα ούτε και τα κτίνη κάνουν. Η Εκκλησία της Ελλάδος στο κείμενο προς τους βουλευτάς πριν από λίγες μέρες έγραφε: «Για την πολιτεία ο γάμος δεν θεσμοθετήθηκε ως υπόδειγμα ζωής ή ως ηθικό αγαθό που χορηγείται στα ετερόφυλα ζευγάρια
λόγω της ηθικής κανονικότητάς τους. Ο γάμος είναι αναπαραγωγικός και παιδοκεντρικός θεσμός που εξυπηρετεί την προοπτική της κοινωνίας και του έθνους και το συμφέρον των παιδιών και προβλέπεται για τα ετερόφιλα ζευγάρια επειδή είναι φυσικοί φορείς της αναπαραγωγής και συνιστούν το πλέον κατάλληλο ανθρώπινο περιβάλλον ανατροφής των παιδιών, τα οποία έχουν ανάγκη πατρικής και μητρικής παρουσίας. Οι αποτιμήσεις αυτές καθορίζονται από τις φυσικές ανάγκες των παιδιών και όχι από την συντηρητική ηθική ως μας λέγουν, ώστε να επιδέχονται εξυγχρονισμού. Είναι πάγιες αυτές οι αξίες. Είναι πάγια αυτά τα δικαιώματα των παιδιών. Είναι δικαίωμα του παιδιού να έχει μάνα, να λέει μάνα. Είναι δικαίωμα του παιδιού να λέει πατέρα, να μην μεγαλώνει αφύσικα. Πρώτης ομιλίας ανεπέμφθη από το Σεβασμιότατο δέηση για την οικογένεια και ανεγνώστη ειδική προσευχή. Συμμετείχαν άπαντες οι κληρικοί, ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Κερνίτσης κ. Χρύσανθος, ο Πρωτοσύγγελος της Ιεράς Μητρόπολης Αρχιμανδρίτης Αρτέμιος Αργυρόπουλος, ηγούμενοι ιερών μονών, ιεροκήρυκες, ιερείς της πόλεως και της Υπαίθρου. Δυναμικά ήταν και το παρόν της νεολαίας των πατρών. Η σύναξη είχε πρωτοφανή παλμό και ενθουσιασμό. Οι πατρινοί διατράνωσαν με αγάπη προς τον Πρωθυπουργό και τους βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου την αντίθεσή τους στο προσψήφιση νομοσχέδιο και ενέκριναν το σχετικό ψήφισμα. Διακηρύττω με την πίστη και την αφοσίωσή μας στη διδασκαλία της Αγίας μας Εκκλησίας, όπως απεκαλύφθη από τον ενανθρωπίσαντα Κύριό μας. Ομολογούμε ότι η Εκκλησία είναι η μόνη οδός σωτηρίας. Αγαπάει πάντα στους ανθρώπους και αγωνίζεται να φτάσουν στον αγιασμό και τη θέωση. Καταδικάζει την αμαρτία και τα πάθη και αναμένει με ανοιχτές αγκάλες στους ανθρώπους εν μετανία προσερχομένους και εν χαρά τους κατασπάζεται. Υιοθετούμε κατά πάντα τις αποφάσεις της Ιεράς Συνόδου της Ιεραρχίας της Εκκλησίας της Ελλάδος που ελήφθησαν κατά τη συνεδρία της 23ης Ιανουαρίου 2024. Εκφράζουμε τη βαθύτατη θλίψη μας για το προωθούμενο προσψήφιση νομοσχέδιο, το οποίο είναι αντίθετο με τον νόμο του Θεού και την από Θεό δημιουργία του ανθρώπου ως κατ' και καθομοίωση αυτού και άρσεν και θήλη επίησεν αυτούς. Το νομοσχέδιο είναι αντισυνταγματικό, διότι το Σύνταγμα της Ελλάδος φέρει ως επικεφαλίδα εις το όνομα της Αγίας και ομοουσίου και αδιαιρέτου Τριάδος. Το ψήφισμα το επικύρωσαν με παρατεταμένο χειροκρότημα άπαντες παρευρισκόμενοι. Τώρα, χθες, κυρίες και κύριοι, κατά την ώρα της συγκέντρωσης της Ιεράς Μητρόπολης Πατρών έξω από τον Ιερό Ναό του Αγίου Ανδρέα, είχαμε αντισυγκέντρωση από μέλη αντιεξουσιαστικών οργανώσεων, αλλά και οργανώσεων της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ στην Πάτρα. Πορεία πραγματοποίησαν την ώρα της προσευχής στον Ιερό Ναό Αγίου Ανδρέου ομάδες αναρχικών και μέλη της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ της Πάτρας ως απάντηση στη συγκέντρωση της Μητρόπολης Πατρών κατά του νομοσχεδίου για τα ομόφυλα ζευγάρια. Στην οδό Παπαφλέσσα ήρθαν αντιμέτωποι με τα ΜΑΤ, χωρίς ωστόσο να γίνουν επεισόδια. Σε ανακοίνωσή τους ανέφεραν: την Κυριακή 11 Φεβρουαρίου η Μητρόπολη Πατρών οργανώνει συγκέντρωση ενάντια στο νομοσχέδιο για τα ομόφυλα ζευγάρια για να προπαγανδίσει τις θέσεις της Εκκλησίας για το γάμο και την οικογένεια. Η συγκέντρωση αυτή έχει ανοιχτά ομοφοβικά και μυσαλλόδοξα χαρακτηριστικά, συνεπείς με τις βαθιά συντηρητικές, σεξιστικές και πατριαρχικές θέσεις της Εκκλησίας. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα των ημερών, κυρίες και κύριοι, στο αγροτικό θέμα που η κυβέρνηση θα επιχειρήσει αύριο να το κλείσει με τα όσα θα αναφέρει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στη συνάντηση με τις αντιπροσωπείες των αγροτών. Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή, πριν πάμε στην κουβέντα μας εδώ στο στούντιο, τον συνάδελφο Νίκο Σουγλέρη, ο οποίος θα μας πει από την Αθήνα όλες τις τελευταίες πληροφορίες για το τι τελικώς λίγες ώρες πριν τη συνάντηση ετοιμάζεται να δώσει στους αγρότες ο κύριος Μητσοτάκης για να φύγουν από τα μπλόκα. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα, Γιώργο. Δεν το ήθελε αυτό το μέτωπο, Γιώργο, η κυβέρνηση με τους αγρότες αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, αφού έχει δύο ανοιχτά μέτωπα με τα ομόφυλα ζευγάρια και τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και όπως καταλαβαίνεις είναι μια περίοδος, θα έλεγα, η οποία προβληματίζει, αφού οι αγρότες τραβούν τα άκρα
από τη συμπεριφορά τους και μόνο που μέχρι και σήμερα και αύριο θα είναι στους δρόμους. Πρέπει... Καλά, Νίκο, ίσως τα άκρα να μην τα έχουμε δει ακόμη. Δηλαδή, αν ο Μητσοτάκης αύριο δεν κάνει αυτό που πρέπει, να τα δούμε τα άκρα μετά. Όπως έχει πει ο αρμόδιος Υπουργός Αγροτικής Πολιτικής, ο κ. Σεβιενάκης, δεν θέλουμε ένα μπραντεφέρι σε αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή με τους αγρότες. Ωραία. Πρέπει να συνοηθούμε. Η κυβέρνηση Γιώργο πρέπει να αντιμετωπίσει τις συνέπειες δύο γεγονότων που αντιμετωπίζει και αυτό θα φανεί αύριο στη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη. Το πρώτο είναι η αλλοπρόσαλη κοινή αγροτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ρίχνει στα βαθιά τους Ευρωπαίους αγρότες όλων των χωρών με μείωση των επιδοτήσεων και υποχρεωτική αγρανάπαυση. Κάτι που συμβαίνει και στην Ελλάδα. Το δεύτερο είναι το μεγάλο κομμάτι των πυρκαγιών και τις πλημμύρες του καλλιεργείου, όπως επίσης και τους απίστευτους καύσονες που καταστρέφουν μεγάλο κομμάτι του ζωικού και φυσικού μας πλούτου. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης στην αυριανή συνάντηση με τους αγρότες που θα γίνει σε δύο μέρη, είναι μια συνάντηση που θα γίνει πρώτα με τους 15 μελή Επιτροπή των Αγροτών 12 η ώρα και στη 1 η ώρα θα συναντηθεί με την Ένωση Συνεταιρισμών Ελλάδος. Όπως καταλαβαίνεις, Γιώργο, από τις ώρες και συναντήσεις που έχει, είναι συγκεκριμένες οι προτάσεις που θα κάνει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Άρα, Νίκο, για να πάμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Ο Μητσοτάκης τι ετοιμάζεται ο Πρωθυπουργός να δώσει από αυτά τα βασικά αιτήματα των αγροτών για να τελειώνει το θέμα, αν μπορεί να το τελειώσει αύριο? Ο Κυριάκος έχει πει μια χαρακτηριστική κουβέντα πριν ακριβώς μιλήσω μαζί σου. Έκανα ένα γύρο από διάφορα τηλεφωνήματα, θα μείνει, δανείζω με τη λέξη του, θα αξίσει τον πάτο του βαρελιού για να βοηθήσει, είναι το ερώτημα. Γιώργο, θα ικανοποιηθούν όμως οι αγρότες από αυτά που θα προτείνει ο Κυριάκος Μητσοτάκης? Το σχόλιο το δικό μου εκτιμώ πως είναι όχι. Όχι λες. Το θέμα να υπάρξει κλίμα κατανόησης και από τις δύο πλευρές για να μην βιωμένοι από αυτή την ανοιχτή κόντρα και οι δύο, φαίνεται ότι προβληματίζει πολύ την κυβέρνηση. Ένα μέτωπο που έχει έτοιμο ο Κυριάκος Μητσοτάκης και θα λύσει και το έχει υποσχεθεί είναι η μείωση στο ρεύμα που θα δώσει ως πρώτη προτεραιότητα. Και αμέσως μετά θα προτείνει στους αγρότες την προκαταβολή του επιδόματος του πετρελαίου που θα γίνει τώρα και όχι τέλος του χρόνου. Και ένα τρίτο μέτρο που ενημερώνουμε ότι θα δώσει τις προκαταβολές συντομότερα που αφορά τους αγρότες του Θεσσαλικού κάμπου. Καλά, αυτό είναι ειδικό μέτρο για τη Θεσσαλία. Έχουν πληγεί περισσότερο. Περιθώρια για κάτι περισσότερο δεν υπάρχει. Δεν υπάρχουν. Είναι μια δύσκολη στιγμή. Πρέπει να δουν αν κάτι αλλάξει, Γιώργο, θα είναι μακροπρόθεσμα. Η κυβέρνηση έχει μπροστά της, από ό,τι μου λένε, τον οικονομικό προϋπολογισμό. Μιλάνε για εκτροχιασμό. Είναι συγκεκριμένα τα νούμερα που έχουν. Άρα, Νίκο, από ό,τι μας λες, αυτά που θα δώσει αύριο ο Πρωθυπουργός, το πιο πιθανό είναι να χαρακτηριστούν καλά, αλλά πολύ λίγα για τους αγρότες. Θα μας τα πει και ο εκπρόσωπός της τώρα. Νομίζω, Γιώργο, για να κλείσουμε, ότι η κυβέρνηση είναι ξεκάθαρη. Αυτή στην περίοδο, αν θα πάει σε ένα καινούριο τρόπο δράσης, θα υποσχεθεί στους αγρότες και αυτά θα γίνει μέχρι τον Σεπτέμβριο, που θα έχει ομολογηθεί η κατάσταση και θα έχει εικόνα και λόγω των οικονομικών δεδομένων που θα βάλει στο κάδρο και την τουριστική περίοδο να δει πόσα θα είναι τα έσοδα. Αφού πάρει λεφτά για τον τουρισμό, λες. Τον τουρισμό. Αυτή είναι η εξέλιξη από ό,τι ξέρω. Και έκανα 2 τηλεφωνήματα με ανθρώπους που είναι στο Μέγαρο Μαξίμου, πολύ κοντά στο κυβερνητικό στρατόπεδο, και μου είπαν ότι σε καμία περίπτωση η κυβέρνηση δεν θέλει να είναι απέναντι στους αγρότες. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νίκο, και να πάμε τώρα... Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Να πάμε τώρα στους αμέσως ενδιαφερόμενους, να πάμε να δούμε τον εκπρόσωπο των αγροτών της περιοχής της Ερημάνθου και συγκεκριμένα του παραδείγματος Φαρών, τον κύριο Νιάχο που είναι μαζί μας. Καλησπέρα, κύριε Νιάχο, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Θέλω καταρχήν να μου σχολιάσετε λίγο αυτά που ακούσατε. Δηλαδή, πώς βλέπετε εσείς
αυτές τις μειώσεις στο ρεύμα που μάλλον θα ανακοινώσει αύριο στους εκπροσώπους σας στην Αθήνα ο Πρωθυπουργός, την άμεση καταβολή της προκαταβολής αυτής του πετρελαίου που κανονικά δίνεται προς το τέλος του χρόνου, αν μπορούν να ικανοποιήσουν αυτά τον κλάδο σας και αν θα φύγετε με αυτά από τα μπλόκα. Αυτά που είπε ο συνάδελφός σας για μας είναι ψίχουλα. Για τη συνάντηση περιμένουμε τα αιτήματα των αγροτών να γίνουν όλα δεκτά. Κατώτερη κειμένη τιμή, αναπλήρωση χαμένου του εισοδήματος, αφορολόγητο πετρέλαιο και το ρεύμα να πάει σε 7 κιλοβατόρες. Να γίνουν όλα δεκτά. Πάντως, από ό,τι βλέπω, δεν υπάρχει κλίμα να γίνουν όλα δεκτά. Δηλαδή, από ό,τι μας είπε και ο Νίκος και από ό,τι μαθαίνω και γενικότερα από το κλίμα που αποπνέει το περιβάλλον του Κυριάκου Μητσοτάκη, λέει ότι ναι, καταλαβαίνουμε τα προβλήματά σας, μέχρι στιγμής μπορούμε να δώσουμε αυτά και όπως μας είπε και ο Νίκος, ενδεχομένως το Σεπτέμβριο αυτό έχουμε πάρει και κάποια ευρώ από τον τουρισμό να σας δώσει και κάτι άλλο. Δεν σας ικανοποιεί ούτε αυτό? Δεν μας ικανοποιεί. Αν δεν γίνουν δεκτά όλα τα αιτήματά μας, θα κάνουμε από αύριο μεθαύριο συνελεύσεις και θα πάμε Αθήνα με το τρακτέρ, με τα εφορία μας. Στο Μέγαρο Μαξίμου. Άρα, υιοθετείτε και εσείς σκληρή στάση απέναντι στην κυβέρνηση, από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Νιάχο, έτσι. Δηλαδή, δεν έχετε βάλει 6 αιτήματα, 7 για να πάρετε τα 2. Θέλετε να πάρετε το βασικό κορμό των αιτημάτων σας. Αυτό καταλαβαίνω. Θέλουμε να πάρουμε τα αιτήματα όλα, όχι να τα οικονομήσουμε, για να μείνουμε στα χωράφια μας. Αν δεν πάρουμε τα αιτήματα όλα, από τα χωράφια μας θα φύγουμε. Και θα υπάρχει παραγωγή για το λαό να φάει. Και υπάρχει κερδοσκοπία τώρα. Εδώ θέλω να πάμε τώρα, δηλαδή να καταλάβει και ο κόσμος γιατί αναγκάζεστε και φτάνετε σε αυτή την κατά μέτωπο αντιπαράθεση με την κυβέρνηση. Χρειάστηκε να γίνει ραντεβού με τον Πρωθυπουργό, μήπως και αποκλιμακωθεί η κατάσταση. Αυτό που καταλαβαίνω από τις συζητήσεις μαζί σας και από τις πληροφορίες είναι ότι μάλλον θα σας ξαναδούμε στα μπλόκα. Εγώ θέλω να καταλάβω γιατί. Δηλαδή, στην περιοχή τη δική σας, στον Ερήμαρθο, όπου είναι και μια περιοχή που είναι και ορεινή, αλλά έχει και καλλιέργειες, έχει και κτηνοτροφία. Δηλαδή, νομίζω ότι έχετε μια ολοκληρωμένη εικόνα των προβλημάτων. Γιατί δεν μπορεί να μείνει στο χωράφι του ο καλλιεργητής, γιατί δεν μπορεί να μείνει ο κτηνοτρόφος, σήμερα που μιλάμε? Εγώ είμαι περιοχή που έχουμε κτηνοτροφία, έχουμε ελιές και έχουμε και αμπέλια. Το γάλα από 1,49 από 1,50 έχει πάει 1,40 και 1,30. Όταν η φέτα κάνει 15 ευρώ. 15 ευρώ το κιλό. Ναι. Υπάρχουν σούπερ μάρκετ που κερδοσκοπούν στο λαό. 16 ευρώ του πουλάνε. Ελιάς φέτος δεν υπήρχε. Είχε ακαρπία. Και ζητάμε 200 ευρώ επιδότηση στο στρέμμα. Στην ελιά. Στην ελιά, ναι, γιατί υπήρχε ακαρπία. Αμπέλια πάλι ο Ροδίτης, αυτά είχε χαμηλή τιμή. Και πήραν επιδότηση από τον νομό Ηλίας στο Χαϊκάλι και στο Ίσωμα από το Δήμο Ερημάθου δεν πήραν επιδότηση. Τώρα γιατί ξέρει η κυβέρνηση. Άρα υπάρχουν προβλήματα λοιπόν σε ό,τι αφορά όλους τους κλάδους του αγροτικού κόσμου, έτσι, και τους κτηνοτρόφους και τους αμπελοκαλλιεργητές και τους ελαιοπαραγωγούς και όλους τους παραγωγούς τέλος πάντων. Αυτά που λέει η κυβέρνηση τώρα, ότι θα μειώσει το ρεύμα, θα κάνει κάποιες μειώσεις, ίσως να μην φτάσουμε στα 7 ευρώ που είπατε εσείς, έτσι. Ούτε αυτό σας λέει κάτι? Όχι, δεν μας λέει κάτι, γιατί κάνανε πριν λίγες μέρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση Συμβούλιο και είπαν να δώσουν 50 δισεκατομμύρια στην Ουκρανία. Και η δική μας η χώρα ψήφισε το χέρι και σήκωσε και είπε ναι. Και δεν μας λέει κάτι. Η δική μας η χώρα, οι βουλευτές όλοι έχουν ψηφίσει τη νέα ΚΑΠ, εκτός του ΚΚΕ. Άρα λέτε, δεν μπορεί να δίνουμε για την Ουκρανία και την ίδια στιγμή να αγνοούμε το δικό μας αγροτικό κόσμο που είναι στα κεραμίδια. Αυτό λέτε? Έτσι είναι. Να παίρνουμε αεροπλάνα F-35 και ο αγρότης στο χωράφι να μην έχει πετρέλαιο να βάλει να κάνει το χωράφι, να καλλιεργήσει. Τι άλλα προβλήματα υπάρχουν, κύριε Νιάχο, εκτός, δηλαδή για να φτάσουμε να καταλάβουμε τι σημαίνει το κόστος, το δυσβάσταχτο κόστος της καλλιέργειας και της αγροτικής ζωής? Μου είπατε ότι αφού φέτος δεν είχε λάδι, δεν είχε παραγωγή. Μου είπατε ότι έχετε πρόβλημα στην τιμή του γάλακτος μεγάλο. Τι άλλα θέματα έχετε? Έχετε θέμα με το πετρέλαιο, που και εδώ νομίζω αύριο είναι ένα από τα βασικά αιτήματά σας που περιμένουμε να δούμε τι θα πει ο Πρωθυπουργός. Στο Δήμο Ερημάθου υπάρχουν πολλά ζητήματα. Ένα ζήτημα είναι ότι οι αγρότες δεν έχουν εγκαταστάσεις. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή κτηνοτρόφοι που δεν έχουν ρεύμα και αναμένουν με το χέρι και αναμένουν με λάπη πετρελαίου. Σε αυτό ευθύνεται και η Δημοτική Αρχή του Ερημάθου και η ΝΙΝ και οι προηγούμενες και η Περιφέρεια και η κυβέρνηση. Άρα σε πρωτόγονες συνθήκες ουσιαστικά δουλεύουν οι συνάδελφοί σας, έτσι. Και δεν είναι μόνο Δήμος Ερημάνθου. Ο Δήμος Ερημάνθου είναι χαρακτηριστική περίπτωση ορεινού Δήμου που είναι εκατοντάδες δήμοι τέτοιοι και χιλιάδες αγρότες τέτοιοι στην ευρύτερη περιοχή στην Πελοπόννησο, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι, και βρισκόμαστε το 2024. Εδώ λένε να πάμε στο διάστημα και εμείς δεν έχουμε ρεύμα στα αγράκια μας να αναμέξουμε να πάμε το γάλα μας. Μάλιστα. Με την εικόνα που βλέπετε,
Και επειδή από το κλίμα που εισπράττω και από τη συζήτηση με άλλους συναδέλφους σας είναι ότι αμέσως μετά, αύριο, όπως μου είπατε και εσείς, θα συνεδριάσετε πάλι, δεν είναι? Ναι, αύριο μετά τη συνάντηση των συναδέλφων στην Αθήνα, ναι, θα μάθουμε τα αποτελέσματα και θα κάνουμε συνέλευση. Αν τα αποτελέσματα δεν μας ικανοποιούν, θα πάμε για κλιμάκωση και κινητοποίηση. Εσείς λοιπόν ζητάτε όλα τα κιλά, όλα τα λεφτά που λέγαμε πάντα, δηλαδή ό,τι ζητάτε να το πάρετε. Όλα τα αιτήματα. Όλα τα αιτήματα, γιατί τα θέλουμε για να μείνουμε στα χωράφια μας, να παράγουμε. Γι' αυτό το λόγο τα θέλουμε όλα τα αιτήματα. Τώρα υπάρχει και ένα θέμα σε αυτό που λέτε, γιατί πολλή νεολαία, πολλοί κόσμος, νέος κόσμος έχει φύγει από τις αγροτικές περιοχές. Οι κυβερνήσεις λένε ότι θέλουν πολύ ο κόσμος αυτός να επιστρέψει, αλλά πώς να επιστρέψει με αυτόν τον τρόπο? Δηλαδή, προτιμά ένα νέο παιδί που ζει στον Ερήμανθο να έρθει στην Πάτρα να δουλέψει delivery, να το πω έτσι πολύ απλοϊκά να το καταλάβουμε, παρά να μπει σε αυτή την περιπέτεια να δουλεύει, να εργάζεται τόσο σκληρά, γιατί είναι και σκληρή δουλειά αυτή που κάνετε εσείς. Κάθε μέρα, 365 μέρες το χρόνο και να μην μπορεί να θρέψει την οικογένειά του. Αν ένα νέο παιδί φύγει από τον Ερήμανθο και πάει στην Πάτρα, θα πάει delivery, θα κάνει μια δουλειά, μπορεί να έχει 800 ευρώ, 900. Ναι. Δύσκολα τη βγάζει, αλλά θα τη βγάλει. Ενώ στο χωριό δεν ξέρει πότε θα πληρωθεί. Δίνουμε το γάλα και δεν ξέρουμε τι τιμή το πουλάμε, το γάλα. Και είναι δύσκολες οι συνθήκες. 1,40 μου είπατε, έχει φτάσει έτσι. Ναι. 1,40. Τώρα, εσείς είχατε μπλόκο στο Κουρλαμπά. Σωστά. Στην περιοχή του Κουρλαμπά. Ναι. Η πρόταση δική σας, κύριε Νιάχο, και εννοώ προσωπικά η δική σας και των αγροτοσυνδικαλιστών που έχετε, ας πούμε, κάποιες θέσεις εκεί στην περιοχή, θα είναι αύριο το βράδυ, εάν ή όταν συνεδριάσετε τέλος πάντων αμέσως μετά τη συνάντηση, να βγείτε πάλι στον δρόμο, δηλαδή να κάνετε πιο σκληρούς αποκλεισμούς? Εμένα προσωπικά η πρότασή μου θα είναι αυτή, και όχι μόνο κλείσιμο δρόμων. Μπορεί να πάμε σε να κλείσουμε ένα σούπερ μάρκετ, μια τράπεζα, κάτι που να πονέσει την κυβέρνηση και να το ξανασκεφτεί την πρότασή μας. Μάλιστα. Νομίζω ότι όμως είναι μία και έξω αύριο. Δηλαδή, αν είναι κάτι να υποθεί, δεν πρέπει να το πει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός αύριο? Αυτό θέλω να πω. Δηλαδή, αν αύριο ο κύριος Μητσοτάκης δεν μπορέσει να σας ικανοποιήσει, πώς θα ικανοποιηθείτε, ακόμα και στον δρόμο να βγείτε μετά? Με τον τρόπο που έχουμε, θα πιέσουμε την κυβέρνηση. Αύριο μεθαύριο, μία μέρα, θα πάμε στην Αθήνα, όλοι οι συνάδελφοι, από Θεσσαλία, από Κρήτη, από Πελοπόννησο, και μπορεί να μείνουμε και στην Αθήνα και στο Σύνταγμα. Και δεν κάνετε πίσω. Είναι σαφές το μήνυμα. Είναι σαφές. Ναι, αυτό είναι. Κύριε Νιάχο, θέλω να σας ευχαριστώ πολύ. Θα είμαστε εδώ να δούμε και αύριο τα αποτελέσματα της συνάντησης και βεβαίως όλοι ελπίζουμε να ικανοποιηθείτε. Είναι κοινή παραδοχή, νομίζω, ότι οι αγρότες μας έχουν δίκιο, ότι οι αγρότες μας είναι πραγματικά αυτοί που κρατάνε όρθια την ελληνική ύπαιθρο, ουσιαστικά και την ελληνική οικονομία, αν το καλοσκεφτεί κανείς, και δεν έχουν πάρει όλα αυτά τα χρόνια, αυτά που δικαιούνται. Ελπίζω πραγματικά να ικανοποιηθείτε. Θα τα ξαναπούμε, κύριε Νιάχο, έχοντας τα αποτελέσματα της αυριανής συνάντησης. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Θα παραμείνουμε για λίγο ακόμη στο θέμα, κύριε Σεγγίγη, γιατί στο χορό των αντιδράσεων έχουν μπει και οι μελισσοκόμοι. Σήμερα είχαμε διαμαρτυρία εκπροσώπων των μελισσοκόμων στην πλατεία Γεωργιού, στο κέντρο της Πάτρας, για την ελληνοποίηση μελιού εισαγωγής. Γέμισε κυψέλες η πλατεία Γεωργιού στην Πάτρα. Οι μελισσοκόμοι συγκεντρώθηκαν στην κεντρική πλατεία για να διαμαρτυρηθούν κυρίως για το ζήτημα των ελληνοποιήσεων του μελιού. Δηλώνουν ότι θα παραμείνουν στην πλατεία μέχρι και την άλλη Κυριακή, προκειμένου οι πολίτες να ενημερωθούν για τα αιτήματά τους. Ευχαρίστησαν τη Δημοτική Αρχή για την παραχώρηση της πλατείας. Καταρχήν, να ευχαριστήσουμε τη Δημοτική Αρχή που είναι δίπλα μας και μας παραχώρησε το χώρο για να κάνουμε μια συμβολική διαμαρτυρία. Γιατί είμαστε σήμερα εδώ? Σήμερα είμαστε εδώ για να καταλάβουν οι συντιμότες μας ότι υπάρχουν προβλήματα σοβαρά στον κλάδο. Πρώτο και κύριο είναι οι ελληνοποιήσεις. Έχουμε αθρώες εισαγωγές κινεζικού μελιού και όχι μόνο. Τώρα με την καινούργια ΚΑΠ θα φέρνουμε και ουκρανικό και θα βαφτίσετε ελληνικό και θα το πουλάμε και θα το τρώμε για ελληνικό. Δεύτερο, πυροσβεστική διάταξη. Δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Δουλεύουμε ένα τρίωρο σε αντίθεση με όλους τους άλλους κλάδους, γιατί το Υπουργείο δεν έχει καταλάβει πια ότι η θέση του μελισσοκόμου είναι στο δάσος και μας απαγορεύουν να ανάβουμε το καπνιστήρι. Τρίτο και σημαντικότερο, οι τοποθετήσεις μελισσοσμηνών. Η μελισσοκομεία ασκείται στα δάση. Κανείς δεν έχει καταλάβει από το Υπουργείο μέχρι τώρα το λόγο που φωνάζουμε. Δεν ζητάμε χρήματα, δεν ήρθαμε εδώ για να ζητήσουμε χρήματα. Ήρθαμε για να δουλέψουμε, γιατί δεν μας αφήνουν να δουλέψουμε. Τα προβλήματά μας είναι πάγια, χρονιαία. Πρόβλημα είναι ελληνοποιήσεις. Είναι μέλια που φέρνουν αφιόλου ποιότητος, διάφοροι εμπόροι και τα διοχετεύουν σε αλυσίδες σούπερ μάρκετ και τα αγοράζει ο καταναλωτής. Τα βαφτίζουν ελληνικά. Αυτό που ζητάμε είναι έλεγχο
στις αποθήκες των τυποποιητών να ξέρουμε πόσο μέλι αγοράζουν υλικό, πόσο πουλάνε. Η διαμαρτυρία των μελισσοκόνων, όπως είπαμε, ξεκίνησε από χθες το βράδυ, συνεχίζεται σήμερα και θα παραμείνουν εκεί, όπως είπαν οι άνθρωποι, αναλόγως βεβαίως και την εξέλιξη των αυριανών διαπραγματεύσεων του Πρωθυπουργού με τους εκπροσώπους των αγροτών, όπου υπάρχουν εκπρόσωποι και από τους σχετικούς κλάδους. Αλλάζουμε τώρα θέμα και κατηγορία ειδήσεων και πάμε στο κυκλοφοριακό, όπου φαίνεται να έχουμε για πρώτη φορά μετά από 16 χρόνια δραστικότατα μέτρα για το κυκλοφοριακό σε όλη την κλίμακα των αποφάσεων. Χαρακτηριστικό είναι το γεγονός ότι πλέον με το καινούριο νομοσχέδιο που προωθεί η κυβέρνηση, μετά από σύσκεψη μάλιστα και συνεννόηση 3 υπουργείων, εντός της πόλης το ανώτατο κυκλοφοριακό όριο θα τεθεί στα 30 χιλιόμετρα. Μέτρα για το κυκλοφοριακό και τα τροχαία δυστυχήματα που θα περιλαμβάνουν μείωση του ορίου ταχύτητας στα 30 χιλιόμετρα την ώρα μέσα στις πόλεις και online πρόστιμα για παραβάσεις που θα στέλνονται απευθείας στο κινητό του οδηγού, όπως και ριζικές αλλαγές στον κώδικα οδικής κυκλοφορίας για πρώτη φορά έπειτα από 16 χρόνια, ετοιμάζει ήδη η Υπουργική Επιτροπή με πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού, ο οποίος ασχολείται προσωπικά με το θέμα. Στην πρώτη διυπουργική που έγινε στο Μέγαρο Μαξίμου για το ζήτημα, με τη συμμετοχή του Άκη Σκέρτσου, του Θανάση Κοντογιώργη, του Μιχάλη Χρυσοχοΐδη, του Δημήτρη Παπαστεργίου, της Χριστίνας Αλεξοπούλου και στελεχών της αυτοδιοίκησης, συζητήθηκαν ακόμα αλλαγές στον τρόπο εξέτασης για τα διπλώματα, όπως και η αναβάθμιση της αστυνόμευσης στους δρόμους, τόσο μέσα στις πόλεις όσο και στους εθνικούς δρόμους. Το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών ετοιμάζει την πρώτη αλλαγή του κώδικα οδικής κυκλοφορίας μετά το 2008. Έκτοτε πολλά έχουν αλλάξει, με πιο χαρακτηριστικό τη μικροκινητικότητα στο εσωτερικό των πόλεων. Σύμφωνα με πληροφορίες, το Υπουργείο προσανατολίζεται στη μείωση του ορίου ταχύτητας σε πολλούς δρόμους εντός των πόλεων στα 30 χιλιόμετρα την ώρα, αντί για τα 50 που ισχύει σήμερα. Παράλληλα, σημειώνεται πως παρά το γεγονός ότι η ποιότητα των οδικών αξώνων ανά τη χώρα βελτιώνεται και οι οδικές οδοί αναβαθμίζονται, το Υπουργείο δεν προκρίνει την αύξηση των ορίων ταχύτητας εκτός των πόλεων. Όπως εξηγούν αρμόδιες υπηρεσίες από το Υπουργείο Μεταφορών, ο βασικός λόγος που υπαγορεύει τη δραστική μείωση του ορίου ταχύτητας είναι η διαπίστωση ότι τα περισσότερα θανατηφόρα τροχαία γίνονται εντός του αστικού ιστού. Ο νέος κώδικας οδικής κυκλοφορίας αναμένεται να έρθει μέσα στο πρώτο εξάμηνο του τρέχοντος έτους και η προετοιμασία του έχει σχεδόν ολοκληρωθεί από την αρχαία Υφυπουργό Μεταφορών Χριστίνα Αλεξοπούλου. Οι αλλαγές στον κώδικα οδικής κυκλοφορίας όμως δεν θα περιοριστούν στα όρια ταχύτητας. Αναμένεται επίσης να αυστηροποιηθούν οι ποινές για σοβαρές παραβάσεις που συνδέονται με σοβαρά και ειδικά θανατηφόρα τροχαία δυστυχήματα, ενώ στο μικροσκόπιο προς αυστηροποίηση είναι οι διατάξεις για την παραβίαση ερυθρού σηματοδότη, την υπερβολική ταχύτητα, την οδήγηση υπό την επίρρεια αλκοόλ, τα ανασφάλιστα οχήματα και την αντικανονική προσπέραση. Συγγνώμη τώρα Γιώργο, επειδή έχουμε κάνει και οι δύο πολλά χρόνια στο αστυνομικό ρεπορτάζ και γνωρίζουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η αστυνομία. Με αυτή την αστυνομία και με αυτές τις δυνάμεις θα τα κάνουμε αυτά στην κυβέρνηση. Δηλαδή με την τροχαία της Πάτρας που έχει κάνα 2 περιπολικά για όλο το Δήμο της Πάτρας, θα μπορέσει να αστυνομεύσει τους οδηγούς που έχουν την κουλτούρα που έχουν. Για να λέμε για την αλήθεια. Να πηγαίνουν έως 30 χιλιόμετρα στην Πάτρα, ας πούμε. Κανείς δεν θα το κάνει. Λοιπόν, και εν πάση περιπτώσει θα αντιληφθούν ή αντιλαμβάνομαι ότι πρόκειται για ένα μέτρο το οποίο μάλλον εις πρακτικού χαρακτήρα είναι. Δηλαδή θα περιμένουν να δουν ποιος θα περάσει τα 30 χιλιόμετρα. Να δούμε το νομοσχέδιο, γιατί περιλαμβάνει και κάποια σωστά μέτρα. Έτσι, είναι και σωστά, ναι. Όταν μιλάμε για ερυθρό σηματοδότη, για οδήγηση υπό την επίρρεια αλκοόλ κλπ. Δεν το συζητάω, προφανώς. Ναι. Αλλά τώρα να πας από τα 50 στα 30 τα χιλιόμετρα εντός της πόλης, νομίζω ότι ο μόνος λόγος που θα το κάνεις είναι για να εισπράξεις κάποια κλίση. Ναι, γιατί και τα 30 νομίζω δεν είναι μια υπερβολή. Δηλαδή τα 50 χιλιόμετρα δεν είναι για μέσα στην πόλη μια λογική ταχύτητα. Είναι μια λογικότατη ταχύτητα. Εντάξει, πολλοί την ξεπερνάνε, εκεί να το δούμε. Αλλά τα 30 χιλιόμετρα νομίζω ότι θα έχουμε θέματα. Το δεύτερο είναι το εξής. Θα υπάρξει περισσότερη αστυνόμευση στο εθνικό οδικό δίκτυο. Πλέον, επειδή. Καλό είναι αυτό, αλλά επειδή πλέον έχει εξυγχρονιστεί το μεγαλύτερο μέρος του εθνικού δικτύου, δεν μιλάω για την Πατρών Πύργου βέβαια, τη Σκοτόστρα. Λοιπόν, μιλάω για τα υπόλοιπα. Εκεί πέρα όντως έχουν περιοριστεί πάρα πολύ τα. Ναι, γιατί έχουμε πλέον δρόμους ευρωπαϊκούς σε περισσότερες περιπτώσεις. Ναι, και εν πάση περιπτώσει έχει μια λογική, δηλαδή υπάρχει και ένα αίτημα για την αύξηση των ορίων ταχύτητας σε αυτούς τους δρόμους που είναι ασφαλείς και μπορεί άλλο να αναπτύξει ταχύτητα, όχι για τη μείωσή τους. Αυτό όμως δεν το συζητούν στην κυβέρνηση, δεν ξέρω γιατί, θα έχουν τους λόγους τους. Επιμένω όμως ότι τα επιμέρους μέτρα τα οποία έχουν να κάνουν η αυστηροποίηση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας θα πρέπει να τα δούμε. Ποια είναι δηλαδή, ποια συμβάλλουν στην καλύτερη οδηγική συμπεριφορά και ποια όχι, ποια έχουν εις πρακτικό χαρακτήρα. Γιατί αν θέλουμε
να μην έχουμε τροχαία δυστυχήματα, πρέπει να έχουμε καλύτερους δρόμους. Άμα δεν θέλουμε να έχουμε παράνομο παρκάρισμα στην πόλη, πρέπει να έχουμε χώρους στάθμευσης. Αυτή είναι η βασική αρχή. Άμα δεν λυθούν αυτά πρώτα, τα υπόλοιπα είναι απλά γιατροσόφια. Θα το δούμε αυτό, γιατί το νομοσχέδιο τώρα ουσιαστικά σχηματοποιείται και θα έρθει, αλλά είναι απόφαση με την οποία, μάλιστα, όπως ακούσαμε και στο ρεπορτάζ, ασχολείται ο ίδιος ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Είναι απόφαση μετά από 16, επαναλαμβάνω, χρόνια να ληφθούν δραστικά μέτρα, γιατί πράγματι υπάρχει πρόβλημα στις πόλεις. Είδαμε στην Αθήνα τον τελευταίο μήνα να σκοτώνονται αρκετοί άνθρωποι στο κέντρο της Αθήνας. Με πολύ μεγάλες ταχύτητες. Πράγματι πρέπει να ληφθούν μέτρα, αλλά νομίζω ότι εδώ φτάνουμε στο άλλο άκρο. Δηλαδή, αντί να πατάξουμε όποιον πηγαίνει πάνω από 50 και κάνει ράλι μέσα στην πόλη, πάμε να βάλουμε 30 χιλιόμετρα, δηλαδή να πηγαίνει σαν να πηγαίνει περπατώντας μέσα στις πόλεις, που νομίζω δεν θα το τηρήσει κανένας. Και όταν ξεκινήσαμε τη συζήτηση, είπε το εξής: με αυτή την αστυνομία που έχουμε, εγώ θα πω το εξής. Ότι αυτή τη στιγμή, ενώ οι αστυνομικές υπηρεσίες ζητούν προσωπικό και δεν έχουν, τι θα κάνει? Θα πάρει προσωπικό από άλλες νευραλικές υπηρεσίες να τις μεταφέρει στην τροχέα για να ελέγχουν όλα αυτά που θέλουν να ελεγχθούν? Και τι θα γίνει με την εγκληματικότητα, που επίσης είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Και για να κλείσουμε αυτό το θέμα, νομίζω ότι υπάρχει μία άλλη παράμετρος που είναι πάρα πολύ σοβαρή και στην οποία παραδοσιακά δεν δίνουμε ακόμη σημασία. Που λέγεται κυκλοφοριακή παιδεία. Όλα αυτά που λέμε είναι πάρα πολύ καλά, αλλά έχουμε έναν κόσμο ο οποίος είναι κυκλοφοριακά απέδευτος. Από εκεί ξεκινούν όλα. Λοιπόν, και από εκεί νομίζω ότι θα έπρεπε να ξεκινήσουμε πριν φτάσουμε στα νομοσχέδια και πριν φτάσουμε στην καταστολή. Έχουμε μια πολύ θλιβερή είδηση από σήμερα το πρωί. Και είναι μια πολύ θλιβερή είδηση όχι μόνο για όσους γνωρίσαμε λόγω της ενασχόλησής του με τα δημόσια πράγματα εκτός από το επιχειρήν, τον Παναγιώτη, τον Τάκη, τον Τζούδα, αλλά και συνολικά για την κοινωνία της περιοχής που σοκαρίστηκε από το θάνατο του Παναγιώτη Τζούδα, ο οποίος επήλθε μετά από μια περιπέτεια λίγων ημερών, μετά από ένα πολύ σοβαρό επεισόδιο που υπέστη. Υπέστη ανέβρισμα πριν από μερικές ημέρες. Κατέληξε δυστυχώς σήμερα ως κεραυνός στην αιθρία, βεβαίως, για όσους δεν το γνώριζαν, το περιστατικό που είχε προηγηθεί εννοώ. Έπεσε η είδηση του θανάτου του Παναγιώτη Τζούδα, ένας ανθρώπου ιδιαίτερα δραστήριο στην περιοχή, πολύ αγαπητούς στους ανθρώπους που τον γνώριζαν και επαναλαμβάνω δραστήριο, ήταν συνιδιοκτήτης της ποτοπίας Βαντάνα, μιας ποτοπίας με την δική της ιδιαίτερα αξιόλογη πορεία. Είχε ασχοληθεί με τα κοινά στο Επιμελητήριο Αχαΐας, είχε ασχοληθεί με τον Ορειβατικό Σύλλογο. Ήταν μια πολυσχηδής προσωπικότητα που είχε μεγάλο κύκλο ανθρώπων που γνώριζε και βεβαίως όλοι οι άνθρωποι που τον γνώριζαν είχαν πάντα ένα καλό λόγο να πούν για τον Παναγιώτη τον Τζούδα. Νεότατο, σε ηλικία 54 ετών έφυγε από τη ζωή. Είναι πραγματικά πάρα πολύ λυπηρό όταν φεύγουν από τη ζωή νέοι άνθρωποι και μάλιστα με τόσο μεγάλη ενέργεια και προσωπική και επιχειρηματική κλπ. Η κηδεία του θα γίνει αύριο στις 3 το μεσημέρι από τον Ιερό Ναό Παντανάσης Πατρών. Στην Παντάνασα, ναι, αύριο το μεσημέρι. Να πούμε ότι ο Τάκης Τζούδας ήταν από τους παλαιότερους στα τελευταία συμβούλια επιμελητηριακού συμβούλους Αχαΐας. Είχε εκλεγεί πρώτη φορά το 2006, επειδή έχω κάνει χρόνια ρεπορτάζ στο επιμελητήριο, τον γνώριζε αρκετά χρόνια. Ήταν από τους ανθρώπους και στην δραστηριοποίησή του εκεί, στα επιμελητηριακά, που ακόμα και στους αντιπάλους είχε μια πολύ καλή ήταν ένας ευγενής άνθρωπος. Ένας πολύ ευγενικός άνθρωπος, ένας άνθρωπος που δεν έμπαινε σε αντιπαραθέσεις, δεν βήχαζε, ήταν πολύ αγαπητός και πραγματικά είναι ένα μεγάλο το κενό που αφήνει, ενώ πρέπει να πούμε ότι και στην επιχείρησή του τα τελευταία χρόνια εκείνος και ο αδερφός του είχαν εξαιρετικές επιδόσεις. Είχαν εξαιρετικές οικονομικές επιδόσεις. Και βεβαίως να πούμε ότι ήταν οικονομικός επόπτης στο Επιμελητήριο Αχαΐας. Έτσι, ήταν δηλαδή ταμεία της ουσίας, για να το πούμε πιο λαϊκά, στο Διοικητικό Συμβούλιο το υπάρχον του Επιμελητηρίου Αχαΐας. Ειλικρινή συλληπιτήρια λοιπόν στην οικογένεια του Παναγιώτη του Τζούδα. Και να πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, εμείς στις αντιδράσεις που έχουμε από τους κατοίκους της Κανακάρη, που επί της ουσίας συλλογικοποιήθηκαν όταν έγινε η αντιδρόμηση στην Κανακάρη. Οι κάτοικοι λοιπόν της οδού Κανακάρη με ανακοίνωσή τους αντιδρούν στο πλαίσιο των νέων αντιδρομήσεων που είχε ανακοινώσει για το κέντρο η Δημοτική Αρχή και παρουσιάστηκαν το προηγούμενο διάστημα. Την αντίθεσή της στις αντιδρομήσεις εκφράζει η Συντονιστική Επιτροπή, οι κάτοικοι και οι επαγγελματίες Κανακάρη. Όλοι μαζί δηλώνουν ότι δεν είναι αντίθετοι με τη βιώσιμη αστική ανάπτυξη της πόλης ούτε με τις πεζοδρομήσεις, εφόσον βελτιώνουν την ποιότητα ζωής.
Τονίζουν ωστόσο, είμαστε κάθετα αντίθετοι μόνο με τις περίφημες αντιδρομήσεις, γιατί έχουμε τη βεβαιότητα ότι γίνονται χωρίς ολιστικό σχεδιασμό, αποσπασματικά και χωρίς να υπάρχουν εχέγγυα για τη βελτίωση της κυκλοφορίας, την εγκαθίδρυση ασφάλειας πεζών και οχημάτων. Και συνεχίζουν στην ανακοίνωσή τους. Δεδομένο είναι πλέον, αν και κανείς δεν τολμάει να το πει δημόσια, ότι η περίφημη μελέτη Δοξιάδη, στην οποία υποτίθεται ότι στηρίζεται όλος ο σχεδιασμός, έχει πρώτον παρέλθει η ισχύς της γιατί έχουν περάσει περίπου 25 χρόνια. Δεύτερον, έχουν υπάρξει αλλαγές που δεν προβλέπονταν σε αυτή. Διάνοιξη Κανελοπούλου, μικρή και μεγάλη περιμετρική, πολλαπλασιασμός οχημάτων. Τρίτον, έχει παραβιαστεί γιατί η Ρήγα Φεραίου προβλεπόταν λεωφοριόδρομος. Η Κανακάρη έπρεπε να έχει το ίδιο πλάτο σε όλο το μήκος και να είναι ευθεία. Δεν προέβλεπε ποδηλατόδρομο στην όθονο Αμαλίας. Μίλαγε για υπόγειο πάρκινγκ στα Ψηλαλόνια 420 θέσεων. Ο Γενικός Πολεοδομικός Σχεδιασμός του 2011 άλλαξε προκειμένου το κτέλ να γίνει στους Μήλους και όχι στο νέο λιμάνι όπως σαφώς προβλεπόταν. Και τέταρτον, στόχος ήταν η διευκόλυνση της εξόδου των οχημάτων από την πόλη. Προτάσουν τη δικαιολογία έχει ψηφιστεί από το Δημοτικό Συμβούλιο και εμείς ρωτάμε αν η υπερψήφιση έγινε με λάθος ή ελλειπείς πληροφορίες. Εάν δεν λήφθηκε υπόψη ότι η διάνοιξη Κανακάρη δεν έγινε σύμφωνα με το σχεδιασμό της περίφημης μελέτης. Αν δεν έχουν ληφθεί υπόψη θέματα ασφαλείας και ουσιαστικής αντιμετώπισης του κυκλοφοριακού, γιατί πρέπει να αντιδρομήσουμε. Η μελέτη Δοξιάδη έχει στοιχεία απομετρήσεις των ετών 1993-1994. Παρέλαβε η Δημοτική Αρχή μελέτη για το θέμα των αντιδρομήσεων και από ό,τι καταλάβαμε το μόνο θέμα που προσπαθεί να αντιμετωπίσει είναι από πού θα πάνε τα λεωφορεία. Επειδή η διάνοιξη Κανακάρη δεν έγινε όπως προβλεπόταν. Προτείνουν τα λεωφορεία και τα μικρά και τα μεγάλα σειρώμενα να κάνουν το φιδάκι στο κέντρο της πόλης. Τώρα πάμε σε μια νέα υγειονομική περιπέτεια που απασχολεί και προβληματίζει τις υγειονομικές αρχές στη χώρα μας. Είχαμε το νέο κύκλο του κορονοϊού, είχαμε την ΙΤΑ 1N1, την γρίπη. Έχουμε ξαφνικά ένα μεγάλο κρούσμα, ένα μεγάλο κύμα έξαρσης της ηλαράς. Και εδώ θα δούμε στο ρεπορτάζ γιατί συμβαίνει αυτό και γιατί μείναμε πολύ πίσω στους εμβολιασμούς. Οι γονείς να ανοίξουν τα βιβλιάρια υγείας των παιδιών τους και να ελέγξουν την εμβολιαστική τους κάλυψη. Το ίδιο να κάνουν και όσοι είναι κάτω των 50 ετών. Να ρωτήσουν τους γονείς τους αν έχουν νοσήσει ή αν έχουν εμβολιαστεί και με τις 2 δόσεις για την ηλαρά. Η προτροπή της ομότιμης καθηγήτριας παιδιατρικής λοιμοξιολογίας και προέδρου της Εθνικής Επιτροπής Εμβολιασμών, Μαρίας Θεοδωρίδου, συμπυκνώνει το πρόβλημα αλλά και τη λύση αναφορικά με την επανεμφάνιση ηλαράς που ακουμπά πλέον και την Ελλάδα. Η μέχρι προ 2 δεκαετιών λοιμώδης ασθένεια που διεκδικούσε τον τίτλο της ξεχασμένης παιδικής νόσου έχει σηκώσει κύματα επιδημίας στην Ευρώπη, έχοντας σημάνει συναγερμό και τις ελληνικές επιστημονικές και υγειονομικές αρχές. 5 Ελληνικές στην Κρήτη και τη Θεσσαλονίκη, μεταξύ των οποίων και επαγγελματίες υγείας, αποτελούν τα κρούσματα που μετρά προς το παρόν η χώρα μας. Όλοι ήταν ανεμβολίαστοι. Μάλιστα, μέχρι και την περασμένη Παρασκευή, ένας παρέμενε ακόμη για νοσηλεία. Ο απολογισμός προηγούμενης επιδημίας ηλαράς στην Ελλάδα τη διετία 2017-2018 ήταν πάνω από 3.200 κρούσματα και 4 θάνατοι. Σημειωτέων ότι και τότε είχαν νοσήσει και νοσηλευτεί επαγγελματίες υγείας μετά την έκθεσή τους σε ασθενείς με ηλαρά. Είχαν προηγηθεί άλλες 2 μικρότερες έντασης επιδημίες το 2010 με 149 κρούσματα και το 2006 με 518 κρούσματα. Στην Ευρώπη σε αυτή τη φάση υπάρχει έξαρση σε αρκετές χώρες, μεγαλύτερη είναι όμως σε Ρουμανία, Αυστρία και Γαλλία. Πλέον ο Εθνικός Οργανισμός Δημόσιας Υγείας με δέσμη μέτρων στοχεύει στην ενίσχυση της εμβολιαστικής κάλυψης του πληθυσμού. Σύμφωνα με πληροφορίες, πολλές νησίδες ανεμβολίας των ατόμων εντοπίζονται κυρίως σε 3 περιοχές της χώρας. Στη Δυτική Ελλάδα, την Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη, με τους αρμόδιους να επικεντρώνονται σε αυτές ώστε να προληφθεί το ξέσπασμα και η μετάδοση της νόσου. Αγαπητή μαμά, η εκδίκηση είναι μια Lux Free που πίνεται κρύα. Τώρα και Lux και Free. Πορτοκαλάδα χωρίς ανθρακικό, χωρίς συντηρητικά, χωρίς προσθήκη ζάχαρης, μόνο με φυσικά γλυκαντικά και γεύση Lux. Νέα Lux Free. Απόλαυση χωρίς ενοχές. Και εδώ κυρίες και κύριοι ολοκληρώσαμε την ζωντανή ενημέρωσή σας. Η ενημέρωση συνεχίζεται όμως με τον Νίκο Ξανάλατο. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.